και μια αντιπροσωπεία της Ferrari. Να δούμε τι έχουμε εδώ πέρα. Αυτό είναι συνεργείο της Ferrari. Πώς κάνουμε εμείς, έχουμε τα Peugeot και τα Honda και τις μαλακίες, εδώ έχουμε τις Ferrari. Ferrari Service όπως βλέπουμε. Εκεί. Για να δούμε και εδώ κάτω τι έχουμε. Απλώς δεν μιλάμε. Απλώς δεν μιλάμε, τέλος. Δεν μιλάμε απλώς. Μέσα, εντάξει.